από τον Ευεργετινό δεύτερος τόμος, υπόθεση θήτα, πότε και από ποιους πρέπει να προτιμάται η υπηρεσία από την προσευχή. Του Αβά Μάρκου, ο Κύριος μας, επειδή γνωρίζει ότι όλα στερεώνονται με την προσευχή, λέει να μην σας καταλάβει ανήσυχος μέρημνα τι θα φάγετε, τι θα πιείτε, τι θα ενδυθείτε, αλλά πρώτα να ζητείτε την Βασιλεία του Θεού και όλα αυτά θα προσθεθούν εις εσάς. Ματθαίος Σιγματάφ 30-33. Ασφαλώς με αυτά τα λόγια μας καλεί ο Κύριος εις μεγαλύτερα πίστη, διότι ποιος αφού κατορθώσει να αποβάλει την ανήσυχο μέρη να διατακεί πρόσκαιρα να ελευθερωθεί από κάθε ανάγκη, δεν θα δώσει πλέον ολόκληρη την πίστη σε αυτόν και δια τα αιώνια αγαθά. Αυτήν την αλήθεια επεξηγούν, έλεγε. Εκείνος που θα δείξει πίστη στα μικρά ζητήματα θα δείξει και στα μεγάλα. Όμως ο Κύριος και εις αυτό έριξε τη φιλανθρωπία του. Επειδή γνωρίζει δηλαδή ότι είναι απαραίτητο η καθημερινή φροντίδα για τη σάρκα, δεν την απαγόρευσε, αλλά μας υπέδειξε να ασχολούμεθα μόνο με τη σημερινή ημέρα, ενώ μας παραγγέλει να μην φροντίζουμε για την αυριανή, όπως αρμόζει η σφιλόθεν ψυχή. Διότι είναι δυνατόν, εφόσον είμεθα άνθρωποι και φορούμε σάρκα, να παραβλέψουμε τελείως τα σωματικά μας ανάγκες, το να περιερίσουμε τα πολλά εις τα απολύτως αναγκαία με προσευχή και εγκράτεια είναι δυνατόν. Το να παραβλέψουμε όμως τελείως είναι αδύνατο. Γι' αυτό ακριβώς εκείνος που επιθυμεί να φτάσει στο μέτρο της πνευματικής ηλικίας του πληρώματος του Χριστού και να γίνει τέλειος άντρας, Εφεσίων Δέλτα 13, σύμφωνα με την Αγία Γραφή, δεν πρέπει να προτιμά τα διαφόρης υπηρεσίας από την προσευχή, αλλά ούτε και χωρίς ανάγκη να αναλαμβάνει αυτά. Όταν όμως κατά ανάγκη και κατά οικονομία Θεού μας παρουσιάζονται, να μην τις απομακρύνουμε και να τα απορρίπτουμε με την πρόφαση τάχα της προσευχής, αλλά και τη διαφορά μεταξύ προσευχής και υπηρεσίας που παρουσιάζεται κατά την δεδομένη στιγμή, να διακρίνουμε καλά κατά την οικονομία του Θεού, να υπηρετούμε απροφασίσως, διότι εκείνος που δεν παραδέχεται έτσι ούτε συμφωνεί με την Αγία Γραφή ότι μία εντολή είναι μεν διαφορετική από την άλλη, αλλά όλοι αλληλοπεριέχονται, αυτός ούτε και θέλει σύμφωνα με τον προφήτη να συμμορφώνεται προς όλα σας εντολάς, όταν τα συναντά κατ' οικονομία Θεού. Ψαλμός Ρι Ιωταΐτα 128. Τους απαραίτητους λοιπόν υπηρεσίες που μας επιβάλλονται κατ' οικονομία Θεού πρέπει οπωσδήποτε να τις δεχόμαστε. Να αφήνουμε όμως τα σας σκόπους απασχολήσεις για να προτιμούμε την προσευχή, όταν μάλιστα μας παρασύρουν εις την πολυτέλεια και στην πλεονεξία χρημάτων. Διότι όσο περισσότερο μπορείς κανείς να περιορίσει με τη δύναμη του Κυρίου αυτά στα σ' απασχολήσει και περικόψει το υλικό που τα στροφοδοτεί, τόσο και περισσότερο συμμαζεύει ο νους του τα σανησύχους περιπλανήσεις, και όσο περισσότερο συμμαζεύει το νου του, τόσο περισσότερο τόπον παραχωρεί στην καθαρά προσευχή και φανερώνει την πίστη του στον Χριστό. Αν δε κανείς από λιγοπιστία είναι υπό κάποια ασθένεια, δεν μπορεί να κάνει αυτό, τουλάχιστον να γνωρίσει καλά την αλήθεια και ας προσπαθεί όσο μπορεί με εμφόμενο στον εαυτό του για την αδυναμία αυτή και την υπηκή κατάσταση στην οποία ακόμη βρίσκεται. Διότι είναι πολύ προτιμότερο να δώσουμε λόγο στο Θεό για παραλήψεις παρά διαπλάνη και υπερηφάνεια. Πέραν από αυτά που είπαμε, μας χρειάζεται να έχουμε από τον Θεό πολύ διάθεση για να γνωρίζουμε πότε και ποια υπηρεσία οφείλουμε να προτιμήσουμε στην προσευχή. Και τούτο διότι ο καθένας από εμάς απασχολούμενος με ό,τι τον ευχαριστεί, νομίζει ότι εκτελεί υποχρεωτική υπηρεσία χωρίς να γνωρίζει ότι για να ευχαριστήσει κανείς τον Θεό οφείλει να κρίνει αν αρέσουν τα πράγματα εις τον Θεό και όχι στον εαυτό του. Εκείνο όμως που είναι πολύ περισσότερο δύσκολο να διακρίνουμε είναι το εξής, ότι αυτή ακόμη η υποχρεωτική εντολή δεν επιβάλλονται πάντοτε κατά τον ίδιο τρόπο. Αλλά κατά τας περιστάσεις οφείλουμε να προτιμούμε πότε τη μία και πότε την άλλη, επειδή η διάφορα υπηρεσία δεν εκτελούνται συνεχώς, αλλά εις καθορισμένη στιγμή, ενώ απέναντίας η προσευχή έχει νομοθετηθεί να είναι πνευματική λειτουργία χωρίς καμία διακοπή. Α Θεσσαλονικής ε 17. Γι' αυτό ακριβώς πρέπει να προτιμούν την προσευχή από τις απασχολήσεις που δεν είναι αναγκαίες. Αυτή είναι ακριβώς τη διαφορά μεταξύ της απολύτως υποχρεωτικής λειτουργίας της προσευχής και των διαφόρων άλλων απασχολήσεων, διδάσκουν οι Απόστολοι. Όταν δε το πλήθος
ανθρώπους των χριστιανών στα Ιερουσαλήμ, ήθελε να τους απασχολήσει και στην υπηρεσία των κοινών συστήτων, είπε: «Δεν είναι αρεστόν στον Θεό, έλεγαν, να αφήσουμε εμείς το λόγο του Θεού και να υπηρετούμε στα συστήτια. Εκλέξατε λοιπόν μεταξύ σας 7 άνδρας, οι οποίοι να έχουν καλή μαρτυρία, για να τους εγκαταστήσουμε στην υπηρεσία αυτή, επειδή για να αφοσιωθούμε στα κηρύγματα και στην προσευχή, και άρεσε ο λόγος αυτός εις ολόκληρον το πλήθος. Πράξεων σίγμα ταφ 2-4. Τι διδασκόμεθα λοιπόν από αυτά? Ότι για εκείνους που δεν μπορούν να οσιωθούν εξ ολοκλήρου στην προσευχή, είναι καλό να εκτελούν με επιμέλεια την υπηρεσία που τους ανατίθεται, για να μην εκπέσουν και από τα δύο. Για εκείνους όμως που μπορούν, είναι προτιμότερο να παραμελούν, να μην το καλύτερο».